σε αυτό το βίντεο θα παίξουμε My City. Γιατί μας έχετε γράψει πολλά παιδιά κάτω στα σχόλια πως σας αρέσουν τα My City. Και θα κάνουμε και άλλα τέτοια βίντεο με My City. Παιδιά, σήμερα θα εξερευνήσουμε το Kids Club House, τους άλλους δύο χώρους που δεν σας τους έχουμε δείξει. Αλλά πριν σας τους δείξουμε, θα σας δείξουμε και κάποιος που θα είναι μαζί μας στα βιντεάκι. Για πες τα παιδιά, ποιος θα είναι? Θα είναι... Ποιος θα είναι? Η Μαριέλα. Η Μαριέλα. Είναι ένα μωράκι της Ηλιάνας και ήθελε να το φέρει και της είπε εντάξει. Λοιπόν, για να τη δούμε τη Μαριέλα. Λοιπόν, παιδιά, να έρθει το μωράκι της Ηλιάνας, είναι η Μαριέλα. Κοιτάξτε. Και ήθελε να την φέρει μαζί μας για το βιντεάκι και της είπαμε ναι. Εντάξει, παιδιά. Λοιπόν, ξαναγυρνάμε στο My City. Λοιπόν, παιδιά, πάμε να δούμε τους χώρους που δεν σας δείξαμε. Λοιπόν, αυτό είναι ο χώρος, σας τον έχω δείξει εγώ με το skateboard. Εντάξει, παιδιά, σας τον έχω δείξει. Εδώ σας τον έχω δείξει επίσης. Λοιπόν, το δωμάτιο μουσικής δεν σας το έχω δείξει, ούτε της ζωγραφικής. Αυτό δεν σας το έχω δείξει. Αυτά τα δύο σας τα έχω δείξει. Λοιπόν, πάμε στο δωμάτιο μουσικής, παιδιά. Έτοιμη, Ηλιάνα? Ναι. Φύγαμε, παιδιά. Λοιπόν, για να πάμε. Και παιδιά, βάλτε like και subscribe, δηλαδή εγγραφή. Λοιπόν, παιδιά, καθίστε να το δούμε. Θα πάρουμε τη μαμά αυτήν εδώ και πάω να φέρω και τα παιδάκια. Λοιπόν, παιδιά, πάμε να βγάλουμε τα μωράκια. Τα μουσική, παιδιά, το μπαμπά. Και ξεκινάμε να παίζουμε κουλοθέατρο όπως ακριβώς το ξέρετε. Λοιπόν, είπαμε Γιώργος, Στέλλα, δεν θυμάμαι, Αντριάννα και Γιάννης, Βεγγέλης. Ναι. Βεγγέλης. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, πάμε να παίξουμε κουλοθέατρο. Λοιπόν, κοίτα Γιώργο πόσο μουσικό έργο έχει. Θα παίξεις αυτά εδώ. Λοιπόν. Παιδιά, έχει και μουσικούλα. Λοιπόν, παιδιά, κοιτάξτε τι ωραία μουσική. Και κοιτάξτε ένα μαγικό. Το μικρόφωνο χαμηλώνει. Τα. Και όταν είναι μεγάλος, κοιτάξτε. Και όταν πάει πάλι παιδάκι, βάλ' το. Βάλε εδώ. Ναι. Πάμε το κάνουμε τραγούδι. Παιδιά, και αυτό γίνεται τραγούδι. Βάλαμε και μια ηλεκτρική κιθάρα. Παιδιά, κοιτάξτε πως ωραίο είναι. Εδώ έχει ρούχα Rockstar, εδώ. Άμπα εδώ. Θα φορέσω αυτά εγώ. Για να τον ντύσουμε, παιδιά, εδώ. Κοιτάξτε, παιδιά, πώς θα τον αλλάξαμε. Κοιτάξτε τον. Χοροδία φτιάξαμε. Παιδιά, εδώ πέρα έχει για να βαφτούμε. Και θα βάψω τη μαμά. Παιδιά, εγώ πάω να βαφτώ για να είμαστε έτοιμοι για τη συναυλία. Πώς να την κάνουμε, να την κάνουμε έτσι? Έτσι? Ναι. Πάτα το. Είναι που κούκλα. Αυτό είναι στο τέλος. Θα βάλω και ένα κραγιόν. Φυσικά, παιδιά. Έχει και περούκες, παιδιά, κοιτάξτε. Δεν μ' αρέσει αυτή. Όχι αυτή. Βγάλτε τε μου βοήθεια. Γιώργο, βγάλε μου την περούκα. Όχι τώρα. Αχ, την έβγαλα. Τουρουρουρουρουρου. Παιδιά, κοιτάξτε. Το βάζουμε θέση στο παιδί, θα βάλουμε αυτή. Ή μπορεί να μην τη βάλουμε περούκα. Καλά, εντάξει, θα δούμε για τη συνολία, παιδιά.
Παιδιά, κοιτάξτε εδώ είχαμε βάλει αυτά τα ρούχα που είχαμε παίξει με τη Θεοδόρα. Αυτά εδώ, από εδώ τα βρήκαμε. Κοιτάξτε, παιδιά, πόσα ρούχα έχει. Αυτά που λέει Get Free και ό,τι λέει Get Free στο Magic, παιδιά, περιμένετε διαφήμιση για να το πάρετε. Αλλιώς δεν μπορείτε. Λοιπόν, παιδιά, να τα ρούχα. Και καπέλα έχει, τα πάντα έχει. Και παιδιά, κοιτάξτε και κάτι, περιμένετε. Άνοιξε αυτό. Κοιτάξτε, παιδιά, εδώ πέρα στην τηλεορασούλα τη μικρή, έχει την κάμερα. Τουρουντου, τουρουντου, τουρουντου. Έτοιμοι είμαστε για τη συναυλία? Κάνουμε πρόβα τώρα. Για παίξε εσύ εδώ. Δώσε λίγο αυτό στην αδελφή σου. Ξεκινάμε τώρα, θα έρθει ο κόσμος να μας δει. Πάμε να φέρουμε τον κόσμο. Παιδιά, κοιτάξτε, χαμός έγινε. Ναι. Τουδουρου, τουδουρου. Παιδιά, κοιτάξτε. Πείτε τι ρίπ. Και μια ωραία φωτογραφία, παιδιά. Υπόκληση. Μπράβο. Πολύ ωραία η συναυλία. Απίστευτη. Σας ευχαριστούμε. Παιδιά, σας άρεσε αυτό το δωμάτιο? Πάμε στο δωμάτιο ζωγραφικής. Φύγαμε. Παιδιά, κοιτάξτε, φτάσαμε στο δωμάτιο ζωγραφικής. Άμα ζωγραφίσετε και τους 3 πίνακες με το ίδιο χρώμα, θα κερδίσετε δωράκια. Εμείς το έχουμε κάνει και έχουμε κερδίσει ωραία δώρα. Αλλά πριν ζωγραφίσουμε, δεν βγάζουμε μια φωτογραφία. Παιδιά, κοιτάξτε. Ελάτε, παιδάκια, ελάτε να βγάλουμε μια φωτογραφία. Και εγώ δεν χωράω, θα κατεβώ. Παιδιά, κοιτάξτε ένα μαγικό. Τατάμ. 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 Έλα. Έλα. Τατάμ. Τατάμ. Κοιτάξτε, παιδιά, δηλαδή αλλάζει φόντους και κοιτάξτε, μπορεί να είναι και χώσκουνε, έτσι να ανεβούνε. Ναι, μπορούνε τώρα, αλλά... Μπορούνε, παιδιά, αλλά... Και φτάσαμε στο ίδιο. Πρώτη φωτογραφία να βγάλουμε με τους πειρατές, εγώ θα έλεγα. Ελάτε, παιδιά, είστε πειρατές, χαμογελάστε. Και παιδιά, κοιτάξτε και κάτι που δεν σας έδειξα. Εδώ έχει ρούχα. Μπορείτε να μεταμφιεστείτε στις φωτογραφίες σας. Εγώ θα ντυθώ πειρατής. Δεν μου μοιάζει πολύ για πειρατής αυτό, Γιώργο. Δεν πειράζει, μ' αρέσει. Λένα, μίλα κι εσύ. Πείτε τυρί. 3, 2. Παιδιά, κοιτάξτε να βάλετε χαρτί. Άμα δεν βάλετε χαρτί, δεν θα χτυπωθεί. 3, 2, 1. Ναι, δεν ξέχασα τι πρέπει να βάλουμε πρώτα χαρτί. 3, 2, 1. Πείτε τυρί. Τυρί. Τατάμ, παιδιά. Κοιτάξτε, τη φωτογραφία. Στο νησί των πειρατών. Ουχι, μ' άρεσε. Όχι, ναι, όντως ήταν πολύ ωραία. Σειρά μου. Παιδιά, κοιτάξτε. Αυτά εδώ θα βάλω, νομίζω μου φαίνονται ωραία. Μα δεν μ' αρέσει. Δεν πειράζει. 3, 2, 1. Ναι, χαρτί. Έτοιμη και αυτή, παιδιά. Και τώρα να αλλάξουμε φόντο. Τι λέτε? Τι άλλο έχει να βάλεις? Ήταν κλειδωμένα, παιδιά, δεν γίνεται. Συγγνώμη, όλα κλειδωμένα είναι, ρε παιδιά. Αυτό θα βάλω. Παιδιά, αυτό θα βάλω. Εδώ μπες. Φόρατε. Είναι μαγιό. Μαγιό. Δεν πειράζει. Μ' αρέσει το μαγιό. Να βάλουμε ένα άλλο φόντο, ρε παιδιά. Να πάμε και ένα έτσι. Καθίστε, ρε παιδιά, να μπει. Να το, ρε παιδιά, έτσι μπαίνει. Να κάνουμε και ένα... Έτοιμο. 3, 2, 1. Πείτε τυρί. Τυρί. Πείτε αρ. Έτοιμη κι αυτή. Αχ, πολλές φωτογραφίες βγάλατε, δεν νομίζετε? Όχι. Θέλουμε κι άλλες. Πάμε να δούμε τα χρώματα της γραφικής, παιδιά.
Εγώ εμένα πιστεύω μου αρέσει. Παιδιά, εδώ έχει και αγγεία μου θέλετε. Λοιπόν, πρώτα θα ξεκινήσουμε με το μπλε χρώμα, παιδιά. Ζωγραφίζουμε. Παιδιά, θα ζωγραφίσω όλους τους πίνακες μπλε, κοιτάξτε. Και θα μας βγει ένα δωράκι. Τι θα ζωγραφίσει με το πλάσινα? Θα δούμε μετά. Για να δούμε τι θα δούμε. Αυτό δεν είναι αυτό. Παιδιά, κοιτάξτε. Κέρδισαμε ένα μπλουζάκι με το μπλε χρώμα. Παιδιά, τώρα πάμε στο κίτρινο χρώμα. Ξεκινάω. Εγώ θα το ζωγραφίσω. Ξεκινάω να ζωγραφίζω. Παιδιά, κοιτάξτε τι κερδίσαμε. Κερδίσαμε αυτή τη μάσκα, αυτό εδώ πέρα, την κουκλίτσα και κάποια ρούχα. Και με τα υπόλοιπα χρώματα θα το κάνουμε. Τι? Εδώ. Βάνα, κάτι θυμήθηκα. Τι θυμήθηκες? Το είπες πως θα ήταν να κύκλεις στο βίντεο. Ναι. Ναι. Δεν πειράζει, θα έρθει σε λίγο, παιδιά. Ναι, είχαμε και ραντεβού λίγο πιο πριν, το ξέχασα. Καλά, εντάξει, όταν είναι θα έρθει. Για να συνεχίσουμε εμείς. Λοιπόν, παιδιά, κοιτάξτε, κερδίσαμε και αυτόν εδώ τον δεινοσαυράκο δρακάκο. Κοιτάξτε τι ωραίος. Βάνα, ήρθα κι εγώ. Χρήσπα. Γιατί ήρθες, καλέ? Θες να δείξεις κάτι στα παιδιά? Ναι. Εντάξει, για να δούμε τι θέλει να σας δείξει, παιδιά, η Χρήσπα. Να το, παιδιά, αυτό που θέλει να σας δείξει η Χρήσπα. Αυτά, παιδιά, για πες τα, παιδιά, τι είναι αυτά? Αυτά είναι τα κοτοπουλάκια. Τα παπάκια κοτοπουλάκια. Μην τα μπερδέψετε με τα παπάκια. Καινούρια είναι? Κοιτάξτε, παιδιά, πόσο γλυκούλικα είναι. Θα σωθείς ακόμα. Ωραία. Να, παιδιά, έχουμε και εδώ. Αυτά εδώ, η Λιάννα, αυτά πιάνουμε. Είναι δικά σου, είναι? Για δείξτε, παιδιά. Θες να τους πεις και τα ονόματα που τους έβγαλες? Ναι. Για πες μας. Αυτή τη λένε Κική και αυτό το λένε Λάκη. Λάκη ο Κοκοράκης. Αμάνα. Αυτή Είναι η Τζίνα. Ναι. Και αυτή είναι η Κική. Η Νία. Η Νία. Αυτή η Τζίνα, αυτή είναι. Ωραία. Και παιδιά, εγώ τις έβγαλα. Ζήνα αυτή εδώ πέρα με το φορματάκι. Και ο άλλος είναι ο... Πώς τον είπαμε? Μαξ. Ναι, και ο Μαξ, παιδιά. Κοιτάξτε το. Τι γλυκούλικος που είναι. Λοιπόν, παιδιά, αυτά είναι τα κοτοπουλάκια που θέλαμε να σας δείξουμε. Πάμε πίσω στο My City μας. Λοιπόν, παιδιά, μιας παιδικής θα παίξουμε όλες μαζί. Εγώ θα βάλω αυτό εδώ το μαξιδεζάκι. Αχ, εγώ θα κάτσω στην καρέκλα αυτή. Εγώ είμαι. Αχ. Παιδιά, δωράκι. Πάω να κάτσω στην καρέκλιτσα. Εγώ είμαι αυτή. Λοιπόν, Εγώ πάω να παίξω λίγο κουκλοθέατρο με τα κοτοπουλάκια. Μπαμπά. Παιδιά, κοιτάξτε αυτόν τον ωραίο χώρο. Κοιτάξτε. Έχει και ωραία βιβλιαράκια. Πετάγονται? Ναι, πετάγονται. Μάσκες. Είμαι Spider-Man. Batman. Παιδιά, κοιτάξτε. Και έχει και ένα τέτοιο. Να καθίσεις εγώ. Και εγώ έρχομαι. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας κάντε like, αγγραφή και άλλα. Καμπανάκι, καμπανάκι, κουδουνάκι. Και θα τα πούμε σε ένα άλλο βιντεάκι. Γεια σας.